Ένα, δύο. Yo, πολεμήθηκια. Εν το καλό. Πού το καλό. Yo, μπαίνω. Είπα μου να ραπάρω να αντακώσω λίγους στίχους. Δάμε με τους χιλόπελους γεμώνουμε τους στίχους. Γάμω και τα περίχωρα και την αστυνομία. Δάμε με τα αλάνια μου top τρομοκρατία. Yo, ύψωνας ποτζί, ζαγάτσιν που ποδά. Μας κοφτεί τίποτε πιέλα να φακά. Άψε το τσιάρο σου να με σου τον εισβήσω. Βγάλε και το σύστο να με σου την πίξω ρε. Σας τεμπάλι καρκαρέ, ελάτε πολεμήθηκια. Και άμα σας βαρούν, εκλάστε μας τα αρχίθηκια. Είμαι ο Βελός και τούτος ο Ανδρέας. Εσού είσαι γκάξτερ μόνο στο Σαν Ανδρέας. Yo, πιντώνω σου τους στίχους σαν μπότσε μοτοράκι. Εγώ είμαι ο ψαράς και σου σε το λαβράκι. Πάμε να παρκάρουμε, να πάμε να κονέσω. Βαρέθηκα όλη μέρα μες στα χορκά να ρέσω. Yo, μόνο πολεμήθηκια.